Είναι απίστευτο τι λεπτομέρειες μπορούν να κάνουν τη διαφορά μεταξύ θριάμβου και τραγωδίας. 10, 9, ignition sequence start. All engine running. Στις 16 Ιουλίου 1969, ο πανίσχυρος πύραυλος Saturn V ή Kronos 5 εκτοξεύεται από το διαστημικό κέντρο Kennedy στο ακρωτήριο Canaveral για το πιο επικό ταξίδι του ανθρώπου στην ιστορία, την κατάκτηση της σελήνης. Στην κορυφή αυτού του κολοσσιαίου πυράβλου, ύψους 110 μέτρων, βάρους 2.700 τόνων και υποδύναμης 160 εκατομμυρίων αλόγων, σε ένα μικρό θαλαμίσκο βρίσκονται κλεισμένοι 3 θαραλέοι αστροναύτες. Την ιστορική αυτή αποστολή έσωσε από τραγωδία αυτό: ένα στυλό.